Αυτή εδώ η μπλούζα είναι για manifest. Πάμε να ανοίξουμε ακόμη ένα δέμα. Από Hate έχω πάρει 2 μπλουζάκια. Ένα για μένα, ένα για το αγόρι μου. Δεν ξέρω ποιο θα κρατήσω εγώ. Θα το δούμε τώρα βασικά. Το πρώτο μπλουζάκι είναι αυτό εδώ. Έλα τώρα, δεν είναι πάρα πολύ cute. Και η δεύτερη που πήρα είναι με τον κύριο Καβούρη. Γράφει Rich. Και από πίσω είναι ο κύριος Καβούρης και γράφει money, money, money. Και είναι ο κύριος Καβούρης με δολάρια στα μάτια και πάρα πολλά λεφτά στα χέρια του. Εντάξει, εγώ αυτή θα κρατήσω. Είναι super cute. Από κάτω φοράω φούστα, μη δίνει σημασία. Γενικά έχουν πάρα πολύ ιδιαίτερα σχέδια, τα οποία δεν τα βρίσκεις πουθενά αλλού ή τα φτιάχνουν μόνοι τους. Εγώ τις έχω πάρει σε μέγεθος large και τις δύο, γιατί τις ήθελα full oversized. Στο site έχουν και άλλα ρούχα, αλλά και αξεσουάρ. Πάρα πολύ ωραίο φακό και πάρα πολύ ωραίο σχήμα. Ολόμαυρο.